Όπως θα γνωρίζετε από χθες τον έλεγχο που κάναμε στο πλοίο, στα κοντέινερ έχουν εντοπιστεί, ένα κοντέινερ εντοπίστηκε με 500.000 σφαίρες περίπου, 9 χιλιοστών, και ένα κοντέινερ με καραμπίνες αστυνομικού τύπου. Έχει γίνει καταμέτρηση, συνεχίζεται, υπολογίζομαι είναι περίπου 4.500 με 5.000 καραμπίνες, όπλα. Συνεχίζεται η καταμέτρηση των υπόλοιπων κοντέινερ. Μέχρι στιγμής έχουν εντοπιστεί 2 κοντέινερ με τσιγάρα, εξετάζεται η νομιμότητά τους και συνεχίζονται τα υπόλοιπα κοντέινερ να ανοιχτούν, να ελεγχθούν. Το πλήρωμα έχει συλληφθεί, θα προσταχθεί, αναμένεται μετά την ολοκλήρωση της έρευνας να προσταχθεί στον εισαγγελέα. Είναι Σύριοι και Αιγύπτιοι και περιμένουμε να τελειώσει ο έλεγχος για να προσταχθούν στον εισαγγελέα αργά το απόγευμα ή αύριο. Δεν έχουν πει κάτι για το φορτίο αυτό. Δεν έχουν πει. Αυτά, ξέρετε, τώρα στην προανάκριση ισχυρίζεται ο καθένας αυτά που νομίζει, θα το δείξει η συνέχιση της έρευνας. Κύριε Βερικοκίδη, οι πληροφορίες που υπήρχαν ήταν για αυτά τα 2 κοντέινερ. Δεν γνωρίζω να σας πω, ελέγχονται όλα τα κοντέινερ. Σε 2 κοντέινερ βρήκαμε αυτά τα όπλα και τις σφαίρες, αλλά θα ανοιχτούν, όπως σας είπα, ήδη έχουν ανοιχτεί άλλα 4 κοντέινερ, έχουν βρεθεί τσιγάρα και συνεχίζεται. Τώρα τι θα έχει μέσα στα κοντέινερ θα το δούμε αργότερα. Το πλοίο θα φυλάσσεται καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας από τις ειδικές δυνάμεις του λιμενικού και από όλο το προσωπικό του λιμεναρχείου. Είναι σε ασφαλισμένη περιοχή μέχρι να τελειώσει ο πλήρης έλεγχος. Κύριε Βερικοκίδη, πόσα κοντέινερ τελικά υπάρχουν πάνω στο Χαντάτι? Δεν μπορώ να σας πω τίποτα άλλο, θα με επιτρέψετε.